Στην εποχή μας, όλοι έχουμε συνειδητοποιήσει ότι η ανάπτυξη και η οικονομική ευημερία πρέπει να συμβαδίζουν με την προστασία του περιβάλλοντος. Τα σκουπίδια αποτελούν ίσως το αντιπροσωπευτικότερο παράδειγμα αυτής της διαπίστωσης. Από την υπανάπτυκτη Ελλάδα των αρχών του 20ου αιώνα, όπου η παραγωγή των σκουπιδιών ήταν σχεδόν ανύπαρκτη, φτάσαμε να παράγουμε εκατομμύρια τόνους σκουπιδιών. Οι καταναλωτικές μας συνήθειες έχουν αυξήσει την παραγωγή τους, ενώ το πρόβλημα της διαχείρισής τους γίνεται όλο και πιο επιτακτικό. Η ανάγκη μιας ολοκληρωμένης αντιμετώπισης οδήγησε για πρώτη φορά στην Ελλάδα στη δημιουργία περιφερειακών φορέων διαχείρισης απορριμμάτων, ώστε το πρόβλημα να αντιμετωπιστεί συνολικά και συντονισμένα. Άλλωστε αυτό ανταποκρίνεται και στις κατευθύνσεις της ευρωπαϊκής πολιτικής, ενώ μπορεί να ανατροφοδοτήσει την ανάπτυξη και την απασχόληση μέσα από σύγχρονα έργα προστασίας του περιβάλλοντος. Η Κεντρική Μακεδονία για μία ακόμη φορά πρωτοπορεί. Είναι η πρώτη περιφέρεια που ολοκλήρωσε τη διαδικασία συγχώνευσης όλων των τοπικών φορέων διαχείρισης αστικών αποβλήτων. Ο νέος φορέας που δημιουργήθηκε έχει στόχο τη δημιουργία μιας ολοκληρωμένης στρατηγικής διαχείρισης για τη μείωση των απορριμμάτων, την επανάχρηση, την ανακύκλωση, τη διαλογή στη πηγή, την κομποστοποίηση και τελικά την υγιεινή ταφή τους. Παράλληλα, μέσα από δράσεις και προγράμματα περιβαλλοντικής ενημέρωσης, επιδιώκει την αλλαγή των κοινωνικών συμπεριφορών που αποτελούν την κρίσιμη παράμετρο για τη μείωση των απορριμμάτων και τη σωστή διαχείρισή τους. Μεγάλη βαρύτητα δίνεται και στην ανάπλαση των χώρων των πρώην χωματερών. Οι παρεμβάσεις έχουν στόχο τη διαμόρφωση χώρων πρασίνου και περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Ήδη για την περιοχή της Θεσσαλονίκης έχει ολοκληρωθεί η ανάπλαση των πρώην χωματερών της Θέρμης, του Δερβενίου και των Ταγαράδων. Τα περιβαλλοντικά πάρκα που δημιουργήθηκαν έχουν αναβαθμίσει την εικόνα της περιοχής. Εδώ οργανώνονται επίσης επισκέψεις μαθητών, ώστε να δημιουργήσουμε μια νέα γενιά με μεγαλύτερη ευαισθησία στην προστασία του περιβάλλοντος. Στους Ταγαράδες λειτουργεί επίσης μια πρότυπη μονάδα επεξεργασίας τραγκισμάτων που αποτελούσαν απειλή για τον υδροφόρο ορίζοντα. Σήμερα από αυτά παράγεται καθαρό νερό για την άρδευση του περιβαλλοντικού πάρκου. Στον ίδιο χώρο λειτουργεί η μονάδα ηλεκτρικής ενέργειας από βιοαέριο που παράγεται από τη σύψη των απορριμμάτων. Ένα έργο μοναδικό στην Ελλάδα που δημιουργεί σημαντικό όφελος τόσο σε οικολογικό όσο και σε ενεργειακό επίπεδο. Η ηλεκτρική ενέργεια που παράγεται είναι ικανή να φωτίσει μια ολόκληρη πόλη, αλλά και να δώσει τηλεθέρμανση σε απόσταση 2,5 χιλιόμετρων. Το έργο έχει χαρακτηριστεί ως ένα από τα 100 άριστα της Ευρώπης. Παράλληλα στους Ταγαράδες λειτουργεί η μονάδα διαλογής ανακυκλώσιμων υλικών, όπου επιτυγχάνεται η ανάκτηση χρήσιμων υλικών πριν αναμειχθούν με τα υπόλοιπα απορρίμματα. Έτσι έχουμε μείωση των υπολειμμάτων που οδηγούνται σε ταφή, αλλά και έσοδα που προέρχονται από την αξιοποίηση των ανακτηθέντων υλικών στη βιομηχανία. Η τελική διαχείριση των απορριμμάτων όμως παραμένει το μεγάλο στοίχημα της κοινωνίας μας. Η διαδικασία υγειονομικής ταφής απαιτεί τη δημιουργία χώρων ικανών να αντέξουν τη συνεχώς αυξανόμενη ποσότητα των απορριμμάτων που παράγουμε. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί ο Χιτά του βορειοδυτικού τομέα της Θεσσαλονίκης, ο μοναδικός χώρος υγειονομικής ταφής στο νομό. Κατασκευάστηκε για να δέχεται μόνο για τα 2 πρώτα χρόνια το σύνολο των απορριμμάτων του νομού και στη συνέχεια το 60%. Σημαντικός παράγοντας επίσης για τη βελτίωση της όλης διαδικασίας αλλά και τη μείωση του κόστους είναι η δημιουργία σταθμών μεταφόρτωσης. Στους χώρους τους δεν γίνεται αποθήκευση ή επεξεργασία, απλώς τα απορρίμματα συγκεντρώνονται για να μεταφερθούν στο επόμενο στάδιο επεξεργασίας και διάθεσης. Στη Θεσσαλονίκη ήδη ολοκληρώνεται ο σταθμός μεταφόρτωσης στην Ευκαρπία. Με την κατασκευή του μειώνονται σημαντικά οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις, ενώ ταυτόχρονα οι δήμοι εξοικονομούν πόρους και χρήματα. Η υγειονομική ταφή βέβαια αποτελεί το τελευταίο στάδιο, αλλά όχι το κύριο στόχο σε ένα περιφερειακό μοντέλο διαχείρισης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θέτει ως προτεραιότητα την πρόληψη, την ανάκτηση και ανακύκλωση, ενώ επιδιώκει να εφαρμοστεί η αρχή «ο ρηπαίνων πληρώνει», ώστε να περιοριστεί τόσο η ποσότητα, όσο και ο επικίνδυνος χαρακτήρας των αποβλήτων που διατίθενται για υγειονομική ταφή.
Όλοι μας οφείλουμε να συνεργαστούμε για να ελαχιστοποιήσουμε τις δυσμενείς επιπτώσεις από τα απορρίμματα που παράγουμε. Να αντιληφθούμε ότι η μείωση και η διαχείρισή τους αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα της βιώσιμης ανάπτυξης. Η δημιουργία του περιφερειακού ΦΟΔΣΑ και η συνεργασία του με όλους τους δήμους της Κεντρικής Μακεδονίας δημιουργούν τις προϋποθέσεις για μια καθαρή πόλη και γειτονιά, μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Τώρα έχουμε την ευκαιρία να αξιοποιήσουμε τις ευρωπαϊκές δυνατότητες για να αναβαθμίσουμε την καθημερινότητά μας και να προστατεύσουμε το περιβάλλον που θα κληροδοτήσουμε στις επόμενες γενιές.